Κάθε τραγούδι έχει τη δική του εικόνα. Ναι. Το θέμα δηλαδή το απεικονίζεται σε έτσι ένα ωραίο γραφικό. Νομίζω να το κάνουμε Λιακόπουλο αυτό. Τι εννοείς? Σηκωθείτε από και τη βάνια και τέτοια. Κοιτάξτε, εικονογραφημένο από τον Γιάννη Ρουπούλια. Τρέξτε τελευταία αντίτυπα. Είναι το δικό μου είναι μπούφο. Α, συγγνώμη. Εδώ έχει και από αυτή και από την άλλη μεριά έχει γράμματα. Αυτό. Αυτό λοιπόν. Έχεις κάνει πολύ καλή πρόθεση αυτή τη στιγμή. Αυτό που βλέπεις είμαι ο ειδικός στο πρόγραμμα. είναι οι 14 εικόνες, εντάξει, θα το δεις μετά. Θα το δεις όταν το αγοράσεις. Συγγνώμη, αυτό είναι δικό μου. Συγγνώμη. Όλα αυτό λες. Φοράς στο καταβατζώσει, γι' αυτό φοράτε. Όχι, δεν θα πάρω το φούξι, αν και θα το προτιμούσα. Ας, είναι δικό σου. Είναι δικό μου, μόνο δικό μου. Ναι, το κατάλαβα. Χρειάζεσαι. Πώς θα είναι συνήθως? Φύγητο. Μόνο. Πληρωμένη απάντηση αυτό. Μα αυτό είναι αλήθεια είπα. Οπότε θα ξανακάνετε συνεργασία. Συνεργασία για ταινία. Ναι. Καταρχήν θα κάνουμε σίγουρα ξανά με τον Ρουπούλια. Ναι. Μας το έχει προτείνει και έχουμε συμφωνήσει. Μέρος θα παίρνατε. Ναι. Και σύμφωνα με τα κλιπάκια που έχω. Αν υπήρχε μια κάμερα αρκετά μακριά ώστε να χωράω στο πλάνο, ναι. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα. Όλα γίνονται. Είμαι σίγουρος ότι τώρα παίρνετε μόνο το δεξί μου αυτή εδώ και μισή ώρα που μιλάμε. Την άκρη το μουσικό. Ότι Το χωράει. καλύτερο κομμάτι. Να το ξέρετε. Τι άλλο δεν θέλεις να μάθεις? Τι άλλο? Βασικά, τόσο να σας κάνω ερωτήσεις άσχετα με αυτές που έχω. Α, κάντε καμία. Ποιες είναι αυτές που έχεις? Να σου πω.
αν σας δινόταν η ευκαιρία να κάνετε ένα μεγάλο tour. Ελλάδα ή εξωτερικό? Εξωτερικό. Πότε? Ποιος θα φώτανε? Πάμε. Τα παιδιά να κάνετε. Φυσικά. Με ποιες μπάντες? Πού είναι μας? Μόνοι σας. Τι να τους κάνουμε τους άλλους πάντως? Τι κάνει αυτό? Για support, όχι εσείς. Α, Support σε εσάς, αυτό θέλω να support, πω. εντάξει, να τους μάθω, εντάξει. Φυσικά να ξέρετε ότι Ναι. παίρνουμε για support μόνο χειρότερες μπάντες για να ακουγόμαστε εμείς καλύτεροι μετά. Σε θέμα ήχου ή γενικά έτσι? Γενικότερα, Και σαν ειδικά εικόνα. προτιμάμε μπάντες που να έχουν ανάπηρα μέλη, δηλαδή φέρστε να έχει χέρια, τέτοια πράγματα, γιατί μετά ακουγόμαστε πραγματικά γαμάτι. Να ακούγεται κάτι πιο κουλό από αυτούς, ας πούμε. Κάτι τέτοιο. Το ανάποδο. Δεν το κατάλαβες τελείως, αλλά δεν βαριέμαι να το ξαναπώ. Όχι, το πια θέλαμε Να το ξαναδείς το Δεν βίντεο. πειράζει, θα το βρούμε, ναι. Όχι, όχι. Θα κάναμε και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα και που θέλετε. Περιοδίες. Ωραία. Εμείς για αυτά ζούμε. Μοχα. Άρα το έχετε στο αίμα σας, αυτό χρόνο. Ναι. Από τότε που κάναμε την πρώτη συναυλία το 2002. Νίκο. Ο 2000. Το Κινημένο Παίξαμε 2000. τότε με τους Enk Arcade. Ανοίξαμε τη συναυλία Enk Arcade για μας το 2002. Και εκεί καταλάβαμε όταν γέμισε το μαγαζί ότι μας είναι μόνο για αρέσει. εσάς. Ότι είναι μόνο για εσάς. Τι καλά που είπε. Αλλά αυτό ήταν κακία που είπες τώρα. Το ξέρω. Ότι είναι μόνο για μας. Όχι, για θέλω. Όχι, εντάξει. Συνέχισε. Επόμενα live. Προσλαμβάνεσαι. Ευχαριστώ. Θα συζητήσουμε τα οικονομικά μετά. Ποια οικονομικά, είπα από κάτι τέτοιο. Άστο, πάμε. Ένα mini tour Ναι. έχουμε οργανώσει για Παγκόσμιο. πέντε Παγκόσμιο του, 5 πόλεων. Ναι, όπου είναι. Όλες στην Που Ελλάδα. είναι Αθήνα, 11 Οκτωβρίου στο Οξυγόνο, 16 Οκτωβρίου Θεσσαλονίκη στο 8ball, 17 Οκτωβρίου στη Λάρισα στο Stage, 23 Οκτωβρίου στην Πάτρα στο Stone και 24 Οκτωβρίου στο Αγρίνιο στο Duas. Μια χαρά. Ευτυχώς που έχεις έρθει μαζί γιατί δεν θυμόμουν τίποτα από όλα αυτά. Εσύ σε όλα αυτά θα είσαι. Αν το θυμηθώ θα είμαι. Και λέει αλήθεια, πίστεψε. Ναι. Αυτό, Να τίποτα το άλλο. θυμίζετε συχνά. Αυτό, εγώ. Ναι. Έτσι, μ' αρέσει. Έχετε κάτι άλλο να πείτε? Κάτι που θα θέλατε Είναι για το ανάγκη. CD, για Τι να οτιδήποτε. πούμε? Για εσάς τους δύο ίσως. Τι να πούμε. Δεν ξέρω, έτσι όπως έχεις Για μας κάτσει δεν πριν θέλω να λίγο μιλήσω άλλο. πολύ. Ναι, κάτσε λίγο. Δεν θέλω να μιλήσω για τους άλλους, θα μιλήσουμε για την άλλη την πάντα, τα παιδιά να τα συστήσουμε στο κοινό. Α, ναι, τι, όλα για μας λένε. Αυτά, Τι εντάξει, μην το Μα, τι, Ο Σατριγιάννης, ο οποίος έχει αναλάβει και την παραγωγή του άλμπουμ, παίζει κιθάρες, πολλές. Ναι. Πόσες? Άπειρες, όσες μπορεί να χωρέσει στα κανάλια που μιξάρει. Που επίσης είναι άπειρα για την ετικά του. Ναι. Ναι. Το Ταφοπλάκιου είναι στο μπάσο. Ναι. Ο Κιουγαντά είναι στα drums. Το ότι έκανες λίγη ώρα να το θυμηθείς κάτι λέει, αλλά τέλος Όχι, πάντων. πήγα να πω πρώτα το κόμι, αλλά λέω κάτσε να πω πρώτα τους παίχτες και μετά από τον Χριστό. Και ο Κόμι Ο Φαρσάινερ είναι μασκότ, αφηγητής, ποδολάβνος, χειρομάντης, χειροπράκτης. Και πιο χοντρός και από μένα. Αλήθεια. Αχα, Και πιο Δεν ζηλεύει αυτό. πάρα πολύ. Παίρνει τα πρωτεία. Είναι λίγο. Γι' αυτό έχω δοκιμάσει πολλές φορές να τον δολοφονήσω, να τον υπονομεύσω στην κοινωνία, διάφορα. Ναι. Όχι, δεν θέλω να σε φέρω σε αυτή τη θέση, συγγνώμη. Κόφτε το! Θα το κόψουμε και αυτό, να δω που θα μείνει πολύ Έλα, ψηλή. τίποτα μάλλον. Ωραία, εγώ δεν έχω να ρωτήσω κάτι άλλο. Χάρηκες πολύ που μας είδες. Ναι, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μήπως θα σου κάνουμε εμείς μια συνέντευξη, αυτό λέμε. Ναι, η αλήθεια ρε φίλε. Δεν ξέρω, νομίζω πάντως παρόλα αυτά καλά να πάθετε. Καλά. Που ήρθατε εδώ. Και εσείς καλό να Εγώ δεν πάτε ήξερα από τίποτα. το Αυτός μας. μου είπε να είσαι εκεί το απόγευμα να πάμε. Φάει το είπες ότι θα έχει. Γι' αυτό ήρθε. Ψέματα είπε ο Πούστης πάλι. Δεν ξέρεις ποτέ. Τι θα έχουμε μετά. Πολλοί το λένε αυτό. Πολλές φορές το έχουν πει αυτό, Α, Μίτσο. ναι. Καλά, κάπου δεν πρέπει να κλείσω τότε. Άμα είναι έτσι. Κλείστε. Λοιπόν, ανώριμη, καλά να πάθεις. Καινούριο άλμπου. Η ροκ, η Άννα Κόμπ. Ευχαριστούμε. Δεν έχω κάτι άλλο, παιδιά.